Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Τι αποφασίστηκε στο Eurogroup θα μας το εξηγήσει ένας άνθρωπος που ξέρει καλά το πώς λειτουργεί. Ο κύριος Γιάννης Βαρουφάκης, γραμματέας του Μέρα, είναι κοντά μας στο military.gr. Κύριε Βαρουφάκη, καλημέρα σας. Καλημέρα σας κύριε Καρδινόπουλο. Διαβάσαμε ότι το Eurogroup ολοκληρώθηκε με χειροκροτήματα, αλλά θέλουμε να μας εξηγήσετε αν έχουν κανένα νόημα αυτά τα χειροκροτήματα. Γιατί διαβάζουμε διάφορες αναλύσεις από την ώρα που έγιναν γνωστές οι αποφάσεις του Eurogroup. Ποια είναι η άποψή σας? Ιστορική ήττα της Ευρώπης. Οι χειροκροτητές θα μείνουν στην ιστορία ως οι άνθρωποι που βάλαν την ταφόπλακα στην Ευρώπη. Τα πράγματα είναι τόσο δραματικά. Αν σκεφτείτε ότι, και αφήστε τι λέει το Μέρα, τι λέω εγώ, τις κομματικές αντιπαραθέσεις, όλα αυτά είναι εκτός θέματος. Η ιστορία θα ξεχάσει ποιος είμαι εγώ, ποιος είστε εσείς, ποιος είναι ο Μητσοτάκης. Θα θυμάται ιστορικές στιγμές, όπως κάνει η ιστορία. Και η ιστορία με κεφαλαίο γιώτα. Και αυτό που θα θυμάται η ιστορία, θα θυμηθεί η ιστορία, οι επόμενες γενιές θα θυμούνται ότι σε μια δύσκολη στιγμή για την ανθρωπότητα, όταν έχουμε ένα τεράστιο οστικό κύμα μιας ύφεσης που δεν έχουμε ξαναδεί τέτοια, εδώ στην Ελλάδα την είδαμε το 2011, αλλά ενώ παγκοσμίως δεν την είδαμε. Οι Ηνωμένες Πολιτείες, ό,τι και να πει κάποιος για τον Τραμπ, ξεχάστε τον Τραμπ. Το Ηνωμένο Βασίλειο, ξεχάστε τον Τζόνσον, δεν έχει σημασία. Η Ιαπωνία, η Σιγκαπούρη, το Χονγκ Κονγκ, οι σοβαροί άνθρωποι, οι σοβαρές χώρες, τι κάνανε? Ρίξαν στη μάχη εναντίον, στην πρώτη γραμμή, εναντίον αυτού του τσουναμιού που έρχεται, του οστικού κύματος χρεοκοπιών, ρίξαν τουλάχιστον το 15% του ΕΠ. Και όταν λέω το ρίξαν, εννοώ το ρίξαν. Δεν εννοώ δάνεια και αναβολές πληρωμών, μην τα δώσεις τώρα, μην τα δώσεις μετά. Κουρέματα και ενισχύσεις. 10 με 15-16% του ΕΠ. Να μετρήσουμε τι έριξε στον αγώνα εναντίον αυτής της ύφεσης στο Eurogroup χτες το βράδυ. Ακούμε διάφορα. 0,22%. 0,22%, 27,7 δις. Όλα τα άλλα είναι δάνεια. Τα δάνεια δεν μετράνε. Έτσι. Δηλαδή, αν εσείς και εγώ είχαμε μια επιχείρηση και είχαμε πρόβλημα ρευστότητας, το δάνειο βοηθάει. Έτσι. Δηλαδή, αν είχαμε λαμβάνει από τους πελάτες μας, οι πελάτες μας για 3 μήνες δεν είχαν να μας δώσουν, αλλά εμείς πουλάγαμε, τους δίναμε υλικό, αγαθά, υπηρεσίες και θα μας τα δίνανε σε 3 μήνες. 5. Ένα δάνειο, μία αναβολή πληρωμών, φόρων, εισφορών, δόσεων κτλ. Θα μας βοηθούσε. Θα είχαμε πρόβλημα ρευστότητας. Όταν έχεις πρόβλημα ρευστότητας, χρειάζεται ένα δάνειο. Όταν έχεις πρόβλημα χρεοκοπίας, το δάνειο δεν μπορεί να σε σώσει. Γιατί ο μαγαζάτορος τώρα που του λέει το κράτος αναβολή φόρου για 5 μήνες, πανικοβάλλεται. Σου λέει, μα αυτούς τους επόμενους 5 μήνες εγώ δεν θα έχω έσοδα. Πώς θα σου τα δώσω όλα μαζεμένα σε 5 μήνες? Είναι δώρον-άδωρον. Αυτό ισχύει και στο σύνολο της οικονομίας. Οπότε, το γεγονός ότι αφήσαν την Ιταλία και την Ελλάδα, τον κύριο Σταϊκούρα, να πάει να πάρει δάνεια από τον ESM, είναι καταστροφικό. Γιατί σκεφτείτε. Έστω πάει ο κύριος Σταϊκούρας και θα πάει. Δεν έχει επιλογή. Με αυτές τις ανοησίες που αποφάσισαν και το γεγονός ότι δεν άσκησε βέτο, το οποίο το θεωρώ απαράδεκτο, γιατί αν σκεφτείτε ότι χθες στην Ολομέλεια της Βουλής, εγώ βγήκα και προσπάθησα να τον ενισχύσω. Είμαι ο Βαρουφάκης, ο γνωστός που στο Eurogroup έκανε αυτά που έκανα. Αυτό τον ενισχύει. Γιατί όταν αρχηγός κόμματος του λέει, απαιτεί να ασκήσει βέτο. Μην πεις τίποτα, αλλά το βέτο, η πιθανότητα να ασκήσεις βέτο είναι το μόνο διαπραγματευτικό χαρτί που έχεις μέσα στο Eurogroup. Σηκώνεται ο κύριος Σταϊκούρας πριν το Eurogroup και λέει μέσα στη Βουλή: εγώ δεν θα γίνω Βαρουφάκης, δεν θα ασκήσω βέτο. Με άλλα λόγια, αυτό καταργήθηκε. Μπήκε σε μια διαπραγμάτευση λέγοντας στη Βουλή μας μέσα, σηματοδοτώντας τον Ολλανδό Υπουργό Οικονομικών, το Σταϊκούρα μην το φοβάσαι, δεν πρόκειται να ασκήσει βέτο. Τέλος πάντων, κλείνω αυτή την παρένθεση. Έτσι. Οπότε, το ότι ο κύριος Σταϊκούρας, ο Γκαλτιέρη, ο Ιταλός Υπουργός Οικονομικών, θα μπορεί από τώρα να δανειστούν μερικές δεκάδες δισεκατομμύρια από τον ESM. Ωραία. Θα κλείσουν τις τρύπες τους τώρα. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Και το ότι δεν θα έχουν προαπαιτούμενα τους κάνει να νιώθουν καλύτερα πολιτικά. Αλλά επί της ουσίας δεν υπάρχει καμία διαφορά αν υπάρχουν προαπαιτούμενα ή δεν υπάρχουν προαπαιτούμενα. Γιατί τον Απρίλιο του 2021, όταν θα έχει προσθέσει το ελληνικό δημόσιο άλλα 20-30 δισεκατομμύρια στο χρέος του και στο έλλειμμα του, έτσι, του χρόνου τέτοιο καιρό είναι σίγουρο ότι θα έχει ένα μείον 18% σίγουρα. Μπορεί και μείον 20% πρωτογενές έλλειμμα ο προϋπολογισμός του κ. Σταϊκούρα. Αυτό δεν είναι κριτική, είναι πραγματικότητα. Δεν γίνεται αλλιώς.
Αυτό που λένε, κύριε Βαρουφάκη, εγώ ήμουν σε μια φράση, γιατί η γνώση μου στα οικονομικά δεν είναι υψηλού επίπεδου, ότι παίρνουμε χρήμα υπό επιτήρηση. Τι ακριβώς σημαίνει? Όλες οι ευρωπαϊκές χώρες είναι υπό επιτήρηση. Εμείς είμαστε κάτω από ενισχυμένη επιτήρηση. Πιο σκληρή επιτήρηση. Είμαστε η Τρόικα, δηλαδή. Έτσι, μην παίζουμε με τις λέξεις. Όλοι είναι, και οι Γάλλοι είναι υπό επιτήρηση. Αλλά ανάλογα με το πόσο καταχρεωμένος είσαι, η επιτήρηση αυτή γίνεται και πιο ασφικτική. Δηλαδή, να σας θυμίσω ότι οι μνημονιακές δεσμεύσεις που κληρονόμησε ο κ. Μητσοτάκης από τον κ. Τσίπρα, μετά το τρίτο και το τέταρτο μνημόνιο, όπως το ονομάζουμε εμείς, ήταν να έχει ένα πρωτογενές πλεόνασμα 3,5%. 3,5% μέχρι και το 2022-2023, πόσο είναι. Ωραία. Του χρόνου θα έχει ένα πρωτογενές έλλειμμα μείον 20%. Του λένε πάρε και άλλα δάνεια από τον ESM, γιατί βρισκόμαστε σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση. Με άλλα λόγια, χαλάρωσαν όλους αυτούς τους όρους, τους μνημονιακούς. Ναι. Του χρόνου όμως, να ξέρετε, ότι όταν θα έρθει ο Απρίλιος, γιατί εκείνη είναι η περίοδος που έρχεται η επιτήρηση, θα σου πει, έλα εδώ. Τι έλλειμμα έχεις? 20%. Πόσο έπρεπε να είναι? Συν 3. Και έχει μείον 20. Ωραία. Θα σου πει, εγώ είμαι γαλαντόμος, καταλαβαίνω ότι έχουμε πρόβλημα, κορονοϊός, κακό το ένα τ' άλλο. Δεν θα σου ζητήσω να πας από το μείον 20 στο συν 3, αλλά στο μείον 5. Δεν θα να πάω. Από το μείον 20. Ξέρετε τι σημαίνει? Μεγάλη απόσταση. Σημαίνει 15 μονάδες του ΑΕΠ λιτότητα. Εγώ θέλω να σας θυμίσω κάτι. Έτσι. Και ως πολίτης, και ως πολιτικός, και ως οικονομολόγος. Το 2011 το θυμάστε, την καταστροφή. Η καταστροφή. Είχαμε μια κατάρρευση της ελληνικής οικονομίας, της ελληνικής κοινωνίας, εκτείναξη της φτώχειας. Τι ήταν η δημοσιονομική προσαρμογή? Ποιο ήταν το μέγεθος της λιτότητας το 2011? 9% του ΑΕΠ. Δηλαδή η κυβέρνηση τότε Παπανδρέου Κωνσταντίνου μείωσε το έλλειμμα κατά 9%. Του χρόνου θα είναι τουλάχιστον 15%. Μια οικονομία, μια κοινωνία, η οποία είναι στο καναβάτσο της κρίσης εδώ και 10 χρόνια. Όταν θα αρχίσουμε να συνερχόμαστε από τον κορονοϊό, το γεγονός ότι μας θα δίνουν αυτά τα χρήματα τώρα χωρίς προαπαιτούμενα, τι σημασία έχει? Όταν θα έρθει η λυπητερή του χρόνου. Και να μην έρθει του χρόνου, θα έρθει σε 2 χρόνια. Οπωσδήποτε θα έρθει όμως. Γι' αυτό ήταν σημαντικό το αίτημα για ευρωομόλογο. Για το ευρωομόλογο μην μπερδεύεται ο κόσμος, δεν είναι κάτι το μαγικό, δεν είναι κάτι το τεχνικά δύσκολο κτλ. Είναι μια απλή ιδέα ότι ένα κομμάτι του χρέους πηγαίνει από τους ώμους του ελληνικού δημοσίου, του ιταλικού δημοσίου, του γερμανικού δημοσίου, έτσι, που έχουν μεγάλα χρέη, όλα αυτά τα δημόσια, πηγαίνουν στο ευρωπαϊκό επίπεδο. Η Ευρώπη δεν έχει χρέος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ακόμα. Γιατί δεν έχουμε όμως αμοιβαιοποίηση χρέους. Πηγαίνοντας το λοιπόν στο επίπεδο της Ευρώπης, επιμερίζοντας το, έτσι, με τα πολύ χαμηλά επιτόκια, αρνητικά επιτόκια που θα μπορούσε να έχει η Ευρώπη στο σύνολό της, Ευρωζώνη, αν δανειζόταν, και εμείς έχουμε κάνει συγκεκριμένη πρόταση στους ΜΕΡΑ25 πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό, τεχνοκρατική, να μην σας κουράσω, έτσι, αμέσως, έτσι, θα ήταν σαν ένα αμορτισέρ. Όπως το αυτοκίνητο έχει ένα αμορτισέρ και αποσβαίνει τους κραδασμούς σε μια λακκούβα. Τώρα έχουμε μια τεράστια λακκούβα. Έχουμε πέσει σε μια χαράδρα, όχι λακκούβα, με τον κορονοϊό. Αυτό το αμορτισέρ έχουμε. Ποιο είναι το αμορτισέρ? Το ελληνικό χρέος. Είμαστε στο 180% του ΕΠ. Έχει σπάσει το αμορτισέρ, είναι κολλημένο. Θα σπάσει και το αυτοκίνητο που λέγεται Ελλάδα και το αυτοκίνητο που λέγεται Ευρώπη. Το λέω με απλούς όρους, γιατί δεν είναι δύσκολα αυτά. Και εμείς οι οικονομολόγοι κάνουμε πολύ συχνά το λάθος να μιλάμε με έναν τρόπο λες και είμαστε φοβεροί επιστήμονες. Είναι απλή λογική. Ή θα επιμεριστεί το χρέος στην Ευρώπη, ή θα καταργηθεί η Ευρώπη. Και δεν θα καταργηθεί επειδή κάποιοι θέλουμε να την καταργήσουμε. Από μόνη της θα διαλυθεί. Όπως ένα αυτοκίνητο χωρίς αμορτισέρ πέφτει σε μια λακκούβα και σπάει, και να μην θέλει να το σπάσει ο οδηγός του. Έτσι ακριβώς θα συμβεί και στην Ευρώπη. Επειδή έγινε αυτή η κουβέντα, κύριε Βαρουφάκη, τις τελευταίες μέρες, υπήρχε αυτή η συζήτηση για το ευρωομόλογο και υπήρχαν και πολύ στεναρές αντιδράσεις, τουλάχιστον λεκτικά, και από την Ιταλία αλλά και από τη Γαλλία. Είδαμε ότι τις τελευταίες 48-24 ώρες μια αλλαγή στάσης κυρίως από τη Γαλλία, η οποία οι Υπουργοί Οικονομικών Γαλλίας και Γερμανίας κάνανε περίπου κοινές δηλώσεις το τελευταίο 24ωρο, και είδαμε και μια αποδοχή εντός και εκτός εισαγωγικών αυτής της λύσης από την Ιταλία. Τι παζάρι παίχτηκε? Γιατί από ό,τι καταλαβαίνουμε παίχτηκε ένα παζάρι πριν πάνε να κάνουν την χθεσινή τηλεδιάσκεψη στο Eurogroup, έτσι, η οποία κράτησε και πάρα πολύ λίγο. Κύριε Καρβουνόπουλε, εγώ το έχω ξαναδεί το έργο. Και εσείς το έχετε ξαναδεί το 2015. Ακριβώς τα ίδια.
Όταν εγώ πήγα ως Υπουργός Οικονομικών της χώρας μας να συναντήσω τον Μισελ Σαπέν, που ήταν ο Υπουργός Οικονομικών της Γαλλίας, στο γραφείο του με αγκάλιασε, με φίλησε. Πραγματικά σας λέω, δεν σας τα λέω έτσι. Μιλήσαμε σαν αδέρφια και μου είπε ότι η δική σας επιτυχία είναι και η δική μας επιτυχία. Και μετά βγαίνουμε έξω και στη συνέντευξη τύπου μίλησε σαν να ήταν ο Σόιμπλε. Το έχουμε ξαναδεί το έργο. Η Γαλλία να κάνει όλες τις καλές δηλώσεις που χρειάζονται όταν δεν έχει σημασία. Και όταν έρχεται η τελευταία στιγμή, η στιγμή της απόφασης, αμέσως ο Γάλλος Υπουργός, ο Γάλλος Πρόεδρος, πει την Νίσαν, κρύβεται κάτω από το τραπέζι και όταν ξαναβγαίνει από το τραπέζι, αφού έχει μιλήσει ο Γερμανός ή ο Ολλανδός, αναπαράγει αυτά που είπε ο Γερμανός ή ο Ολλανδός. Δυστυχώς αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση που αντιμετωπίζουμε. Ακριβώς το ίδιο πράγμα έγινε. Ο κύριος Κόντε ουσιαστικά με την συνυπογραφή του σε αυτό το Eurogroup δολοφόνησε το ευρωομόλογο. Αυτό έκανε. Δηλαδή το ευρωομόλογο τελείωσε. Εάν δεν γινόταν τώρα το ευρωομόλογο, που είναι ξεκάθαρο ότι χωρίς αυτό πάμε για διάλυση, πότε θα γίνει? Η αντίσταση, η στεναρή αντίσταση των πλεονασματικών έρχεται, για παράδειγμα, ο Ολλανδός Υπουργός Οικονομικών, ο κ. Έξτρα, ο οποίος είπε κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και θα μου επιτρέψετε την έκφραση, ξεμπρόστιασε τις ανοησίες που βγαίνουν από την Ιταλική κυβέρνηση, από την ελληνική κυβέρνηση, από την Ισπανική κυβέρνηση. Είπε το εξής. Λέει, κοιτάξτε να δείτε, λέει, εμείς δεν έχουμε πρόβλημα να δείξουμε αλληλεγγύη στον Νότο. Έτσι. Φιλανθρωπία, αλληλεγγύη. Εμείς πιστεύουμε ότι πρέπει να βοηθάμε τους φίλους μας. Έτσι. Αλλά άλλο να σε βοηθήσω. Να βάλω το χέρι μου στη τσέπη και να σου δώσω χρήμα. Άλλο αυτό. Και άλλο να πάρω δάνειο μαζί με σένα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Και αυτό δεν το κάνουμε εμείς. Έτσι. Κοινό δάνειο εμείς δεν παίρνουμε. Το έχουμε πει, έτσι φτιάξαμε το ευρώ. Και είναι αλήθεια αυτό. Έτσι φτιάχτηκε το ευρώ στη βάση μιας κοινής, ενός συνυποσχετικού ότι δεν θα υπάρχει κοινό χρέος. Η ανοησία ποια είναι από τη μεριά των χωρών του Νότου? Ότι μιλάνε, θέλουμε αλληλεγγύη. Και σου λέει άλλος να σου δώσω. Πόσα θες? Έλα, έχω αυτά, μου περισσεύουν, να στα δώσω. Και αν θέλει να σου δώσω και ένα δάνειο, να σου δώσω ένα δάνειο. Έτσι. Αλλά κοινό χρέος όχι. Είναι μεγάλη ανοησία να μιλάμε στο επίπεδο της αλληλεγγύης. Γιατί έτσι είναι σαν να παραδεχόμαστε ότι τα πλεονάσματα της Ολλανδίας τα έβγαλε η Ολλανδία με το σπαθί της. Δεν τα άξιζε. Δεν τα άξιζε, κύριε Καρπουνόπουλο. Η Ολλανδία αυτή τη στιγμή έχει τεράστια πλεονάσματα γιατί κλέβει. Απλά έχει ένα φορολογικό καθεστώς που επιτρέπει σε επιχειρήσεις που λειτουργούν στην Ελλάδα να φορολογούνται στην Ολλανδία χωρίς να φορολογούνται στην Ολλανδία. Με άλλα λόγια, κάνουν φοροκλοπή, έτσι, και ωφελούνται από αυτό. Να το πω και διαφορετικά. Όταν πουλάνε μια Mercedes στην Κίνα. Πουλάνε μια Mercedes απαστράπτουσα 600 στην Κίνα. Ωραία. Την οποία δεν θα μπορούσαν να την πουλήσουν αν δεν υπήρχε η Ελλάδα και η Ιταλία στο ευρώ. Γιατί? Γιατί αν δεν υπήρχαμε εμείς στο ευρώ να κρατάμε την τιμή του ευρώ χαμηλά σε σχέση με το δολάριο ή με το yuan, η Mercedes αυτή θα ήταν πολύ ακριβή για τον Κινέζο, θα έπαιρνε κάτι άλλο. Θα έπαιρνε αμερικάνικο, μια Cadillac, ξέρω. Θα έπαιρνε κινέζικο, θα έπαιρνε ιαπωνέζικο. Ένα από τα ακριβά Toyota. Ωραία. Δεν μπορείς να μου λες, αγαπητέ κύριε Όλαφ Σόλτς, ότι τα πλεονάσματα της Γερμανίας είναι κατόρθωμα της Γερμανίας, είναι τα δικά σας και τα δικά μας δικά σας. Δεν μπορεί να υποφελείσαι, να μαζεύεις τεράστια πλεονάσματα επειδή έχεις ελληματικές χώρες μέσα στο ευρώ και ταυτόχρονα να μας λες ότι τα δικά σου πλεονάσματα είναι απλά δικά σου πλεονάσματα. Δεν μπορείς να, αυτή τη στιγμή η Γερμανία, γιατί κατάφερε να μειώσει το χρέος της από το 70% του ΑΕΠ τα τελευταία 10 χρόνια, κάτω από το 60%, τώρα ξανανεβαίνει βέβαια λόγω κορονοϊού. Αλλά είχαν μια μεγάλη συρρίκνωση του χρέους τους. Γιατί? Θα σας πω γιατί. Γιατί είχαν αρνητικά επιτόκια. Από το 2012. Έτσι, τι σημαίνει αρνητικά επιτόκια? Ότι για να δανειστεί το γερμανικό δημόσιο, έτσι, το πληρώναμε. Με άλλα λόγια, το αρνητικό επιτόκιο σημαίνει, όπως το θετικό επιτόκιο σημαίνει ότι αν έχεις ένα ποσό στην τράπεζα συνεχώς αυγατεύει. Αρνητικό επιτόκιο σημαίνει ότι έχεις ένα χρέος το οποίο μόνο του χωρίς να κάνεις κάτι. Μειώνεται, μειώνεται. Τώρα γιατί είχαν αρνητικά επιτόκια? Γιατί το αρνητικό επιτόκιο είναι, αν θέλετε, μια φυσική κατάσταση. Έτσι. Είναι σαν να έρχομαι εγώ να σας λέω, έτσι, θα μου δανείσεις χρήματα και θα μου δώσεις και λεφτά για να μου δανείσεις χρήματα. Σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά με το οικονομικό μας σύστημα. Προφανώς δεν πάει καλά, είναι η κρίση του ευρώ και συνεχίζεται. Τέλος πάντων,
έχετε κύριε Όλαφ Σόλτς, κύριε Υπουργέ της Γερμανίας των Οικονομικών, έχετε ένα αρνητικό επιτόκιο, δηλαδή το χρέος σας φθήνει μέρα με τη μέρα, χωρίς να κάνετε κάτι. Έτσι. Αυτό σε ποιον το οφείλεται? Στο ότι υποφέρει ο ελληνικός λαός. Σε εκεί το οφείλεται. Γιατί το αρνητικό επιτόκιο είναι ο αντικατοπτρισμός, έτσι, της μεγάλης ύφεσης σε χώρες όπως η Ελλάδα, η Ιταλία, η Ισπανία κτλ. Αυτή η ύφεση είναι αυτή που αναγκάζει την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να ρίχνει τα επιτόκια κάτω του μηδενός, βάσει και σηκωθούν λίγο οι βάρκες. Άρα, εσύ, η Mercedes κερδίζει, η Ολλανδική κυβέρνηση κερδίζει και εσύ κερδίζεις ως κράτος μειώνοντας το χρέος σου, επειδή υπάρχουμε εμείς στην Ευρωζώνη λόγω των ελλημάτων μας. Δεν σου δίνω το δικαίωμα από τη μία μεριά να λες τα δικά σου και τα δικά μου, όταν έχεις κάνει και τα δικά μου δικά σου και κρατάς και τα δικά σου. Οπότε δεν τίθεται θέμα αλληλεγγύης. Εδώ τίθεται θέμα αυτοεπιβίωσης. Ο κύριος Χαϊκούρας είχε ιερό καθήκον χτες. Με πατριωτισμό και ευρωπαϊκή συνείδηση. Να μπει στο Eurogroup και να πει όχι, βέτο. Εμείς δεν θα συμφωνήσουμε σε αυτό. Εάν δεν είσαι διατεθειμένος να το κάνεις αυτό, να ασκήσεις το βέτο, και το έδωσε στην Ολομέλεια της Βουλής στη συζήτηση που είχε με μένα, έτσι, τότε τελείωσες. Έχεις λήξει. Κύριε Βαρουφάκη, ο μέσος πολίτης, ο Έλληνας, έχει καταλάβει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει μπει σε μια πορεία αυτοκαταστροφής και πλέον συζητάμε αν μπορεί αυτή η πορεία να αναστραφεί ή όχι. Αυτό που δεν μπορεί να καταλάβει είναι γιατί αυτή τη διαπίστωση δεν την κάνουν σε υψηλό επίπεδο οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τι είναι αυτό που κάνει τόσο δίσκαμπτη την Ευρωπαϊκή Ένωση να καταλάβει τα αυτονόητα για εμάς που δεν έχουμε γνώσεις οικονομίας βαθιές? Θα μου επιτρέψετε να είμαι λίγο σκληρός εδώ. Γιατί μόνο έτσι μπορώ να σας απαντήσω ειλικρινά. Θα σας απαντήσω σε δύο διαστάσεις. Πρώτον, γιατί ο κύριος Σόλτς κάνει αυτό που κάνει και γιατί ο κύριος Μητσοτάκης, πριν ο κύριος Τσίπρας, έλεγαν ναι σε όλα. Γιατί άλλοι είναι οι λόγοι του ενός και άλλοι είναι οι λόγοι του άλλου. Έτσι. Στην περίπτωση του κύριου Σόλτς, γενικά όχι του κύριου Σόλτς συγκεκριμένα, αλλά της γερμανικής κυβέρνησης. Κοιτάξτε, με τον τρόπο που έχει δομηθεί η Ευρωζώνη, η ολιγαρχία του Βορρά και του Νότου, ας ξεκινήσουμε από το Βορρά, έχει επιτύχει έναν μεγάλο θρίαμβο. Για σκεφτείτε το αυτό. Πριν τη δημιουργία του ευρώ, οι κυβερνήσεις είχαν μεγάλες δυνατότητες. Δηλαδή, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, ο Ανδρέας Παπανδρέου, δεν το θέτω κομματικά, πρώτο ευρώ. Ο Βίλι Μπραντ, ο καγκελάριος της Γερμανίας. Ηγούνταν κυβερνήσεων που είχαν τη δυνατότητα, είχαν τα εργαλεία να πάρουν πλούτο από μία κοινωνική ομάδα και να τον μεταφέρουν σε μια άλλη κοινωνική ομάδα. Το αν θα το έκαναν ή όχι, αυτό ήταν δικό του θέμα, ήταν θέμα πολιτικών επιλογών, αλλά είχαν την επιλογή να το κάνουν. Έτσι. Είχαν τα εργαλεία να το κάνουν. Νομισματικά εργαλεία, δημοσιονομικά εργαλεία. Με τη δημιουργία της Ευρωζώνης, αυτά τα εργαλεία τελειώνουν. Γιατί είτε είσαι καγκελάριος της Γερμανίας, είτε είσαι πρωθυπουργός της Ελλάδας, έτσι, δεν έχεις στα χέρια σου την νομισματική πολιτική. Δεν μπορείς να παίξεις με τα επιτόκια. Γιατί αυτά πήγαν στην Φραγκφούρτη, στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα. Άρα έχεις χάσει αυτό το εργαλείο. Το οποίο είναι ένα πολύ μεγάλο εργαλείο, αν θέλεις να μεταφέρεις εισοδήματα, για παράδειγμα, από τους δανειστές στους δανειζόμενους, για να πω. Και επειδή τα κράτη δεν έχουν μια κεντρική τράπεζα να τα χρηματοδοτεί, γιατί αυτό απαγορεύεται από το καταστατικό της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, τα κράτη χτυπάνε ένα όριο δαπανών και μετά από εκεί πέρα δεν μπορούν να κάνουν έτσι. Άρα δεν έχουν καν ούτε τα εργαλεία μέσα από την εφορία, μέσα από τις δαπάνες τις κοινωνικές, να πάρουν ένα σημαντικό κομμάτη από την ολιγαρχία και να το μεταφέρουν στους φτωχούς. Θα το πω πολύ απλά. Αυτό είναι μια τεράστια νίκη της ολιγαρχίας. Γιατί ενώ υπάρχουν όλοι οι μηχανισμοί για ενίσχυση της ολιγαρχίας στη δύσκολη στιγμή. Πάρτε για παράδειγμα τώρα, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα από την 1η Μαρτίου του 2015 έχει τυπώσει 5,5 τρισεκατομμύρια ευρώ και τα έχει δώσει στις τράπεζες. 5,5 τρισεκατομμύρια ευρώ, ξέρετε, είναι ένα αμύθιτο ποσό και τα έχει δώσει στις τράπεζες. Γι' αυτό ο τραπεζικός τομέας, ο τομέας των μεγάλων επιχειρήσεων, αυτή τη στιγμή οι άνθρωποι τους, έτσι, ποτέ δεν ήταν τόσο πλούσιοι όσο είναι σήμερα. Μπορεί οι επιχειρήσεις να μην επενδύουν, αλλά τα μέλη οι διευθυντάδες δηλαδή, οι CEOs των επιχειρήσεων, ποτέ δεν είχαν μεγαλύτερη συσσόρευση πλούτου από αυτή που έχουν σήμερα. Οπότε υπάρχουν τα εργαλεία για να μεταφέρετε χρήμα από τους φτωχούς στους πλούσιους,
Δεν υπάρχει κανένα εργαλείο για να πάει από τους πλούσιους στους φτωχούς. Τώρα, γιατί σας το λέω αυτό? Γιατί αυτά τα εργαλεία που χρειάζεται να φτιάξουμε σήμερα για να σώσουμε την Ευρωπαϊκή Ένωση, ουσιαστικά θα ξαναδώσουν τη δυνατότητα σε εκλεγμένους πολιτικούς να μεταφέρουν χρήματα από τους πλούσιους στους φτωχούς. Και αυτό η ολιγαρχία δεν το θέλει. Σου λέει: προτιμώ να ρισκάρω την κατάργηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης παρά να δώσω σε εκλεγμένους πολιτικούς. Δεν έχει σημασία αν είναι δεξιά, αριστερή, κεντρώα ή οτιδήποτε. Σε κανέναν δημοκρατικά εκλεγμένο πολιτικό δεν θέλω να δώσω τη δυνατότητα να μου πάρει χρήματα και να τα δώσει στους φτωχούς. Αυτή είναι από τη μία μεριά. Πάμε τώρα και εδώ στην Ελλάδα. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά πώς λειτουργεί το πολιτικό σύστημα. Η διαπλοκή. Ξέρουμε πάρα πολύ καλά πώς λειτουργούν τα κανάλια. Όλα τα κανάλια, τα συστημικά, είναι πτωχευμένα. Κανένα δεν βγάζει τα λεφτά του. Κανένα. Από το 1989 που δημιουργήθηκε η ιδιωτική ραδιοτηλεόραση. Έτσι. Πάντοτε είναι στο κόκκινο. Έτσι. Πριν την κρίση, χρηματοδοτούνταν, ξέρετε πάρα πολύ καλά, από εργολάβους. Είχε και ένα κανάλι για να πιέσει τον Υπουργό να πάρει τον αυτοκινητόδρομο. Έτσι, και το κανάλι ήταν μεν μείον, έτσι, αλλά ο εργολάβος ήταν συν, φορτώνοντας όλα αυτά τα έξοδα στο δημόσιο χρέος, το οποίο μετά το 2010 κατάρρευσε. Μετά το 2010, πτώχευσαν και οι εργολάβοι. Τέλος πάντων, οι εργολάβοι βγήκαν εκτός παιχνιδιού. Δεν είχαν δουλειές, σε πάση περιπτώσει. Ναι. Πώς ζουν τα κανάλια από το 2010 και μετά? Με διαφημίσεις από δύο ειδών εταιρείες. Έτσι. Τη μία είναι τράπεζες και η άλλη είναι ο ΟΠΑΠ. Έτσι. Ο ΟΠΑΠ πουλήθηκε για ένα κομμάτι ψωμί από την Τρόικα. Απ' την άλλη μεριά, οι τράπεζες είναι μονίμως πτωχευμένες, βαθιά πτωχευμένες και ζουν καλωδιωμένες, διασωληνωμένες με την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, την Τρόικα. Έτσι. Δεν υπάρχει πολιτικός ο οποίος να έχει πει αυτό που σας λέω εγώ τώρα, πρέπει να έχει πει την αλήθεια δηλαδή, που να έχει πει ότι εδώ δεν γίνεται να συνεχίσουμε να φορτώνουμε δημόσιο χρέος στους ώμους του ισχνούς του ελληνικού δημοσίου, πρέπει να γίνει ένα διάρθρωση κτλ. Ο οποίος να μην λιδωρηθεί. Εγώ το έχω ζήσει πάρα πολύ καλά αυτό. Σας διαβεβαιώ ότι το πρόβλημα που έχουν τα συστημικά κανάλια με μένα δεν είναι προσωπικό. Όπως είχε πει ένας πολύ σπουδαίος Αμερικανός, είναι αδύνατο να πείσω κάποιον όταν ο μισθός του εξαρτάται από το να μην πιστεί. Και αυτό εξηγεί γιατί λένε ναι σε όλα οι πολιτικοί που πηγαίνουν και μας εκπροσωπούν στα Eurogroup. Κύριε Βαρουφάκη, επειδή είναι ένα σενάριο που το είχαμε διαβάσει πολλές φορές κατά τη διάρκεια της δεκαετούς κρίσης, πιστεύετε, επειδή ζούμε και στην εποχή του απρόπτου, ότι μπορεί να δούμε και μια διάλυση Ευρωπαϊκής Ένωσης και θα πρέπει η Ελλάδα να έχει στα σχέδιά της και ένα τέτοιο ενδεχόμενο? Γιατί δεν έχουμε διαπιστώσει να υπάρχει τέτοιο σχεδιασμός από καμία κυβέρνηση από αυτές που πέρασαν στα χρόνια της κρίσης τουλάχιστον. Όποιος συζήταγε για αυτό το ενδεχόμενο ήταν περίπου ημίτρελος. Συγγνώμη, ξέρετε ότι υπάρχει και ολόκληρη προσπάθεια δίωξής μου. Επειδή ναι, το ξέρω. Που ήταν ακριβώς αυτός ο στόχος. Γιατί από ό,τι καταλαβαίνω, το site σας ασχολείται και με θέματα εθνικής άμυνας. Κυρίως. Θα μου επιτρέψετε να κάνω ένα παραλληλισμό. Εάν ήμασταν ή εσείς ή εγώ Υπουργός Εθνικής Αμήνης, δεν έχουμε ιερή υποχρέωση να έχουμε ένα πλάνο του τι κάνουμε αν ο τουρκικός στρατός αποβαστεί στη Ρόδο? Βεβαίως. Αυτή είναι η δουλειά μας. Αν δεν το έχουμε, είναι εσχάτη προδοσία να μην το έχουμε. Έτσι. Σημαίνει ότι θέλουμε πόλεμο? Όχι. Σημαίνει ότι είμαστε προετοιμασμένοι για τον πόλεμο αν μας το κάνουν. Έτσι και εγώ είχα το πλάνο 6. Όταν έχεις το Σόιμπλε να σου λέει θα σε βγάλω από το ευρώ. Όταν βλέπεις την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα να έχει σχέδιο για την έξοδο από το ευρώ. Όταν βλέπεις κάθε τράπεζα στον κόσμο να έχει σχέδιο. Το Υπουργείο Οικονομικών έχει το δικαίωμα να μην έχει σχέδιο για πώς θα βγούμε από το ευρώ, αν χρειαστεί. Οπότε το σχέδιο υπήρχε. Κοιτάξτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση μετά από τη χθεσινή απόφαση του Eurogroup, εγώ δεν νομίζω ότι έχει μέλλον. Εμείς είμαστε βαθιά ευρωπαϊστικό κόμμα. Εμείς το λέμε αυτό με θλίψη. Αντίθετα με άλλους που λένε να φύγουμε από αυτό το πράγμα που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, εμείς δεν θέλουμε να φύγουμε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Από την άλλη μεριά, δεν είμαστε διατεθειμένοι να πουλήσουμε τα παιδιά μας για να μείνουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ξέρετε, έχει διαφορά το να μην θέλεις να φύγεις και πού τραβάς τη γραμμή. Ως πατριώτες, τραβάμε τη γραμμή εκεί. Τελείωσε. Δεν θα το κάνω. Τα παιδιά μου δεν θα τα πουλήσω για να έχω το ευρώ. Ας μη σώσω και έχω ευρώ. Δεν σημαίνει ότι θέλω να φύγω από το ευρώ. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο αυτό. Έτσι. Και είναι αστείο ότι πρέπει καν να επιχειρηματολογούμε γι' αυτό. Εμείς λοιπόν πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι ως χώρα για την κατάργηση της Ευρωζώνης. Έτσι κι αλλιώς βλέπουμε μια αποδόμηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εγώ δεν φοβάμαι ότι αύριο το πρωί θα γίνει μια ανακοίνωση τελείωσε η Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό δεν θα γίνει. Αυτό που γίνεται είναι ότι σταδιακά πάβει να υφίσταται.
Δηλαδή, βλέπετε ότι τώρα η Σέγγεν ουσιαστικά καταργήθηκε. Έχουμε ξανά σύνορα μεταξύ χωρών. Παίρνει το αυτοκίνητο από τη Ρώμη, μετά το τέλος του κορονοϊού, γιατί ακόμα δεν μπορείς, αλλά μετά την άρση αυτών των περιορισμών, θα πάρεις το αυτοκίνητό σου από τη Ρώμη να πας στο Μόναχο, θα σταματήσει σε 2 σύνορα. Σύνορα Ιταλίας-Αυστρίας, σύνορα Αυστρίας-Γερμανίας. Αυτό τελείωσε δηλαδή η Ένωση χωρίς σύνορα. Έχει λήξει αυτό και δεν θα το ξαναέχουμε. Δεν το βλέπω να ξαναγίνεται εύκολα. Βλέπουμε το χρέος. Επανεθνικοποιείται. Αυτό που κάνανε στο Eurogroup χτες που λένε πάρτε χρήματα από τον ESM, τι είναι? Είναι ακόμα μεγαλύτερη αύξηση του εθνικού χρέους, χωρίς κανένα ευρωπαϊκό χρέος. Το τραπεζικό σύστημα της Ελλάδας αυτή τη στιγμή είναι εντελώς διαλυμένο. Το ίδιο και της Ιταλίας. Τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Δικό σας πρόβλημα οι τράπεζες. Βρείτε τρόπο να το λύσετε. Άρα βλέπουμε μια υποχώρηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ξέρετε, πριν από μερικά χρόνια ήμουν στη Μόσχα για μια ομιλία που είχα πάει με τη Δανάη, με τη σύζυγό μου. Και εκεί που περπατούσαμε είδα μια ταμπέλα. Και θυμήθηκα κάτι. Η ταμπέλα έγραφε Commonwealth of Independent States, το CIS. Που να σας θυμίσω, ήταν αυτό στο οποίο μετετράπη η Εσουσουδού. Έτσι. Η Σοβιετική Ένωση. Η Σοβιετική Ένωση έπαψε να είναι Σοβιετική Ένωση και έγινε κοινοπολιτεία ανεξαρτήτων κρατών. Το οποίο δεν κράτησε πολύ. Κράτησε 1 χρόνο μέχρι που διαλύθηκε γι' αυτό. Έχει μείνει όμως. Έχει γραφείο, έχει ταμπέλα. Εγώ φοβάμαι ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν θα διαλυθεί ποτέ. Αλλά λίγο θα τίνει προς αυτήν την ταμπελοποίηση, αν καταλαβαίνετε τι εννοώ. Κατάλαβα. Είδα μια συνέντευξή σας σε ένα κανάλι της Θεσσαλίας και είπατε κάτι ενδιαφέρον για το περίφημο σχέδιο Ηρακλής που έχει να κάνει με τα κόκκινα δάνεια. Τι συμβαίνει με αυτή την ιστορία? Γιατί ξέρετε, είναι τόσες πληροφορίες που δεν προλαβαίνουμε και να τις παρακολουθήσουμε. Τι είναι αυτό το σχέδιο Ηρακλής? Δεν είναι πλέον σχέδιο, είναι νόμος του κράτους. Νόμος του κράτους, ναι. Εμείς κάναμε αγώνα στη Βουλή για να μην ψηφιστεί. Το πέρασε η κυβέρνηση. Δεν είναι τίποτα δύσκολο να το καταλάβετε. Οι τράπεζες, όλα αυτά τα κόκκινα δάνεια που κοκκινίζουν τα βιβλία τους, τα λογιστικά τους βιβλία, τα πουλάνε μέσα από αυτό το σχέδιο Ηρακλής. Το κάνανε και πριν, αλλά το κάνανε πιο συστηματικά και με ένα τεχνοκρατικό τρόπο. Τα πουλάνε σε αρπακτικά ταμεία που έρχονται από το εξωτερικό, συνήθως με έδρα του Delaware, των ΗΠΑ. Έρχονται, αγοράζουν τα κόκκινα δάνεια και μετά σας κυνηγάνε εσάς που χρωστάτε και δεν έχετε να πληρώσετε, να σας τα πάρουν πίσω. Με δικαίωμα να σας βγάλουν το σπίτι στο σφυρί, ακόμα και να είναι η πρώτη κατοικία, με την άρση της προστασίας της πρώτης κατοικίας. Αλλά δεν είναι εκεί το ζητούμενο. Είναι βέβαια εκεί, έτσι, αλλά είναι και κάτι ακόμα χειρότερο. Για να έρθουν λοιπόν να τα αγοράσουν σε εξευτελιστικές τιμές, αλλά έστω και να τα αγοράσουν και σε αυτές τις εξευτελιστικές τιμές από τις τράπεζες. Δηλαδή, είναι ένα δάνειο, εσείς έχετε ένα δάνειο 100.000, έρχεται και το αγοράζει με 10, με 8, με 5. Και αν βγάλει το σφυρί σου μετά και πάρει 15, έχει και ένα αμύθιτο ποσοστό κέρδους. Ενώ εσύ που έχεις πάρει 100.000 δάνειο, έτσι, δεν μπορείς να δώσεις 15.000 να το πάρεις πίσω. Αυτός που θα πάρει 15.000 θα έχει δώσει μόνο 5, 6, 7, 8, θα έχει πάρει το... Και για να δώσει ακόμα και αυτά τα λίγα στις τράπεζες στο ταμείο, ο νόμος Ηρακλής, γιατί δεν είναι σκέρι πια, είναι νόμος όπως είπα, δίνει το δικαίωμα στο ταμείο αυτό, αν δεν πάρει τα χρήματά του πίσω από σένα, το δανειολήπτη, για 3 συναπτούς μήνες, να πάει στο κράτος και να ζητήσει χρήματα αποζημίωση από το κράτος, που συνολικά είναι 12 δισεκατομμύρια ευρώ, τα οποία το κράτος βέβαια δεν έχει καταδώσει. Θα πρέπει να πάει στον ESM να πάρει νέο μνημονιακό δάνειο, ο κ. Μητσοτάκης. Οπότε, με το που σκάει η κρίση αυτή, 10 Μαρτίου στη Βουλή, έκανε μια έκπληση και την έκανα πραγματικά χωρίς καμία αντιπολιτευτική διάθεση. Παιδιά, λοιπόν, στους υπουργούς, βγάλτε μια ποινική, μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου, να παγώσετε τον Ηρακλή. Γιατί εσείς οι ίδιοι λέτε τώρα στους δανειολήπτες, μην πληρώνετε τις δόσεις για 3 μήνες. Θα έρθει μετά το ταμείο από τον Delaware και ας πει δώσουμε 12 δις. Και θα πας εσύ την ώρα που δεν έχει το Εθνικό Σύστημα Υγείας, έτσι, μάσκες για τους γιατρούς, έτσι, που με 500 εκατομμύρια τους δίναμε, μισό δις, θα κάναμε θαύματα στο εσύ, δεν τους δίνει τίποτα. Και θα πας να πάρεις 12 δις να τα δώσεις στο αρπακτικό ταμείο από το Delaware. Δηλαδή, αν αυτό δεν είναι κάτι προδοσία, δεν ξέρω τι είναι. Δεν θέλω να πω μεγάλα λόγια, έτσι. Αλλά κάντε το. Και ξέρετε, εγώ θα σας δοξάσω. Θα βγω στη Βουλή ως πρόεδρος κοινοβουλευτικής ομάδας και θα πέσω κάτω και θα σας κάνω υποκλήσεις. Κάντε το όμως. Μην πάτε να φορτώσετε άλλα 12 δις σε αυτό το ρημάδι το κράτος, έτσι, το οποίο είναι ήδη βουδιγμένο στο χρέος που δεν θα ξεπληρώσουμε ποτέ, υπέρ των ταμείων στο Delaware. Και μάλιστα είπε και κάτι άλλο, το φαντάζομαι αυτό το ακούσατε, γιατί το είπα στον Πρωθυπουργό προσωπικά, στο τηλέφωνο. Μου είπε θα το κοιτάξω. Τους το έγραψα και με email.
Το έκανα χωρίς φανφάρες και χωρίς να προσπαθήσω να αποκομίσω κάποιο κομματικό όφελος. Μετά το βγάλαμε δελτίο τύπου. Καμία απάντηση. 0 απάντηση. Χτες στη Βουλή, το ξαναείπα. Χτες στη Βουλή, ακούστε την ομιλία μου. Ήταν ο Σταϊκούρας μπροστά και του το είπα. Κουβέντα. Κουβέντα. Και ακόμα και όταν τους λέω, ξέρετε, μετά από λίγο θα αρχίσουμε να θέτουμε ερωτήματα. Ποιος σας σταματάει να παγώσετε μια διαδικασία που θα αφολήσει ξένα ταμεία που θα πάρουν τα 12 δις και θα τα βγάλουν στο εξωτερικό? Το πιο εντυπωσιακό είναι αυτό που λέτε, ότι δεν υπάρχει κάποια απάντηση. Συμφέροντα προσωπικά, εσείς και ο κοινωνικός σας κύκλος. Συγγνώμη, εκεί πάει το μυαλό μας. Πού αλλού να πάει? Γιατί δεν υπάρχει κανένα, ούτε οι τράπεζες δεν θα τα πάρουν αυτά τα λεφτά. Αυτά. Μάλιστα. Κύριε Βαρουφάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεσμευόμαστε ότι κάποια στιγμή που θα ηρεμήσουν τα πράγματα, αν και βλέπω να αργεί αυτή τη στιγμή, θα μπορέσουμε να μιλήσουμε μαζί σας και για τις θέσεις που έχει το ΜέΡΑ25 για την άμυνα και την εξωτερική πολιτική. Έχουν πολύ ενδιαφέρον. Βεβαίως. Μπορεί πολλοί να τις χαρακτηρίζουν αιρετικές, αλλά έχουν ενδιαφέρον. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Σας χαιρετώ. Γεια σας.